Τι το Φρέντι Φάσμπερ. Αυτό βάλτε σίγουρα σε blooper. Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο των Fellas Entertainment. Καινούριο κανάλι, μπορούμε να κάνουμε μια καινούρια αρχή. Χωρίσαμε το κανάλι για να είμαστε λίγο πιο... πώς να το πω τώρα. Να χωρίσουμε σε κατηγορίες. Να χωρίσουμε σε κατηγορίες, ας πούμε, λίγο το... Αυτά τα 6-7 βιντεάκια που φτιάχνουμε να χωριστούν σε κατηγορίες, ρε φίλε. Επίσης να πούμε Return of the Cheeto μετά από 3 μήνες καινού, 4. Ναι. Και Return of Chofi Becca μετά από 1,5 χρόνο. Αλλά είμαι πάντα στα credit σε όλα τα βίντεο. Χωρίς να υπάρχω. Είσαι από πίσω. Και να υποθεί ότι για να έρθω και εγώ και η Σόφη έπρεπε να βγει μία από τις καλύτερες ταινίες νομίζω της χρονιάς. Και να αν όχι η καλύτερη. Δεν ξέρω αν είναι καλύτερη επειδή Minecraft. Θα μπορούσε. Θα το μάθουμε σε 2-3 εβδομάδες που θα βγει το top 15 που θα βγάλουμε εμείς όπως. Εντάξει, να το πούμε ήδη από τώρα, spoiler, το top 2 μας είναι αυτό. Τώρα η σειρά που θα το έχει ο καθένας μπορεί να αλλάξει. διαφορετική και από κάτω ίσως να πάει. Δεν ξέρω, κανένα One Battle After Another, δεν ξέρω κανένα sentimental value, δεν ξέρω αν το φτάνουν όμως. Όχι, δεν το φτάνουν. Δηλαδή τώρα θεωρώ τώρα συγκρίνεις τώρα το One Battle After Another, δηλαδή ωραία διασκεδαστική ταινία, αλλά μέχρι εκεί μπροστά στο Τώρα Minecraft. FNAF 2. Δηλαδή είχαμε το ένα το οποίο αντικειμενικά τώρα ήταν ταινιάρα, ίσως η καλύτερη ταινία. Ξέρεις τι, άξιζε που βγήκε το δεύτερο γιατί επιτέλους έχει ανταγωνισμό για καλύτερη ταινία της δεκαετίας. Ισχύει. Και νομίζω εδώ μπορεί να λήξει αυτό το τέτοιο γιατί μας κοιτάνε περίεργα, το live κοινό μας κοιτάει. Και πάμε να μιλήσουμε για αυτό το έκτρωμα, ενώ την καλύτερη ταινία που έχει βγει της χρονιάς. Πρώτο μιλήσουμε όμως, ναι. Κουρεμένος Βασίλειος. Αχ, κουρεύτηκες! Έπρεπε να γίνει η αμαρτία. Οπότε πλέον το κανάλι έχει μειωθεί κατά 80% σε θέμα τρίχες. Ναι, ήμασταν όλοι μαλλιάδες στο ξεκινήσαμε και τώρα έχουμε γίνει όλοι πλέον με κοντά μαλλιά. Μόνο ο Χιλιάς έχει μείνει. Ακόμα. Οπ, και το build-up. Το teaser το 26. Tease τώρα στο επόμενο βίντεο το top 5 άλμπουμ. Παιδιά. Τέλος πάντων, ας προχωρήσουμε στο σημερινό βίντεο. Θέλει κάποιος να ξεκινήσει συγκεκριμένα? Ναι, να πω. Θεωρώ ότι ήταν λίγο καλύτερο από το πρώτο. Θα συμφωνήσω. Με παίρνει να το πω, με παίρνει κύριε δικαστά. Ναι. Με παίρνει. Εγώ θα συμφωνήσω. Ήταν αυτό που σας είπα και εγώ μετά γιατί το είχαμε δει όλοι μαζί στο σινεμά. Ήταν μια διασκεδαστική ταινία. Άξιζε τα τζάμπαρα ευρώ που πυλώσαμε. Να είναι καλά, sponsor. Να είναι καλά. Όχι, εγώ πέρασα πολύ καλά. Εντάξει, προφανώς δεν έπαιρνα σοβαρά αυτό που έβλεπα και δεν είχα προσδοκίες λόγω και του ένα κιόλας που είχαμε δει ότι δεν θα το πάει κάπως με το lore. Αυτό σε γενικές γραμμές. Τώρα δεν ξέρω αν θέλετε να μιλήσετε πιο έξτρα με το lore ή οτιδήποτε. Με το lore, εγώ Με την πλοκή της έχοντας παίξει 5 games FNAF, τα πρώτα 5, έχω να πω 0 πράγματα για το lore του FNAF. Αυτό που έχω να πω, ρε φίλε, και εμένα πάλι μου την έσπασε που είναι PG-13. Δηλαδή σε όλα τα deaths έκαναν κάτι αλλού, ξέρω εγώ. Ή σου δείχνε μέσα στο νερό αίμα, ξέρω εγώ. Είχε, ρε. Είχε Death. Στην αρχή, οι πρώτες 2 σκηνές και ήταν να πεθαίνουν 5 άτομα. Ρε. Επίσης, Μα δεν τα έδειξε όμως. spoiler ίσως, αλλά δεν ήταν Five Nights at Freddy's. Όντως. Ήταν 3, άντε όντως. 4 με το ζόρι 4, 3 Five Nights at Freddy's. 3 Five Nights. 3 5 βραδιές. 5 βράδια. Κοίτα, πάντως που πες ότι ήταν Peggy 13, το Puppet ήταν αρκετά creepy και τρομακτικό. Οκ, δεν έχει gore, αλλά ήταν ψηλό creepy τουλάχιστον αυτό το στοιχείο της πλοκής. Ήταν ένα διαφορετικό interpretation γενικά Ναι. του story. Εγώ να πω. Ο lore guy εδώ πέρα. Ο μόνος lore guy, γιατί εγώ τα έχω παίξει όσο βγαίναν, τα έχω παίξει. Τι είπες εσύ? Και εγώ έχω δει. Έχεις δει τα Εγώ ήθελα να πω πριν ξεκινήσετε εσείς να μιλάτε, γιατί εγώ θα πω 2 πράγματα. Ότι δεν έχω παίξει. Έχω δει πάρα πολλά βιντεάκια με το Lord of FNAF στο YouTube εννοείται. Έχω δει τις 2 ταινίες. Η δεύτερη ταινία, γιατί μιλάμε για τη δεύτερη, πέρασε πάρα πολύ γρήγορα μια ώρα. Αυτό έχω να πω για το Five Nights at Freddy's. Ότι πέρασε γρήγορα ή ευχάριστα. Δηλαδή... Δεν μπορώ να πω ότι γέλασα. Εντάξει, εννοώ να μετανιώνεις τις 2 ώρες που είχες από τη ζωή σου. Όχι, καθόλου. Αυτό λέω. Πέρασε πάρα πολύ γρήγορα η ώρα. Ευχάριστα, αυτό σημαίνει Πέρασε ευχάριστα. πάρα πολύ γρήγορα η ώρα, ναι. Μου άρεσε αυτό. Εντάξει, καλό. Και εγώ συμφωνώ σε έναν βαθμό. Θεωρώ ότι άμα το χωρίσω για 4 ταινία, ας πούμε το δεύτερο τέταρτο ήταν λίγο πιο. Ήταν ένα μισάωρο, ας πούμε, που ήταν λίγο
βαρετό, ρε παιδί μου, πώς να σου το πω. Δηλαδή, λίγο γινόταν το ίδιο πράγμα και ψάχναμε το ίδιο πράγμα και Ναι, οι ξανά χαρακτήρες ήταν επανάληψη. γενικά σε μια λούπα και εμένα αυτό που μου την έσπασε και λέω τώρα πάω να μιλήσω για χαρακτήρες. Ταινία FNAF. Ότι Γιατί ο Τζος Χάτσερσον δεν είναι τρομερός ο Τζος χαρακτήρας. Χάτσερτον, ρε φίλε. Κάτσερσον. Ο Πίτα. Ο Πίτα. Hey Peter. Στην πρώτη ταινία, το δεύτερο arc του ήταν να ξαναεμπιστευτεί την πατσίνα επειδή ο Θεέ μου τον πρόδωσε. Ο Θεέ μου είναι η κόρη του τέτοιου. Πώς θα ξαναεμπιστευτώ. Spoilers Για την πρώτη για την ταινία. πρώτη ταινία. Και να πω ότι η δεύτερη ταινία ξαναξεκινάει και έχει πρακτικά το ίδιο arc ξανά στη δεύτερη ταινία. Ναι, οκ. Οπότε δεν έβγαζε νόημα. Και επίσης, να πω, δεν είναι ακριβώς spoiler, αλλά κάπου στα μισά της ταινίας έρχεται την πατσίνα και του λέει: Άκου τι έγινε. Η αδελφή σου, η μικρή, μου είπε αυτό. Και του πας να σου φας: Μη μου μιλάς τώρα. Τύπου, μπρο, άκουσε τι. Δηλαδή, έχει δει τόσα πράγματα με τα μάτια σου και έρχεται η άλλη και σου λέει: Μου είπε αυτό. Και τώρα θες να με ξαναρίξεις σε μια λούπα που έχω ξεφύγει. Μάγκα μου, τι μου λες τώρα, ρε. Δηλαδή είναι που γενικά όλη η πλοκή, το πρώτο μισό της ταινίας, για να μην μπω σε λεπτομέρειες και spoilers, είναι ας πούμε το ότι είναι ότι ο Πίτερ τον λέει. Πίτερ τον είπε. Όχι, ρε. Πίτα τον λένε στα Hunger Games. Α, λέω και εγώ ρε φίλε. Ο Μάικ τέλος πάντων θέλει να ξεφύγει από τη Το λούπα. πιο generic όρο, αλλά το λέω Mike. Εντάξει, Μάικ είναι και ο πρωταγωνιστής στα παιχνίδια. Σε κάποια από τα παιχνίδια τέλος πάντων. Αυτό είναι. Μάικ Είναι λεωράκιο, ρε, δηλαδή. Μάικ ήταν και ο θηρορός κιόλας, δεν ήταν. Είναι ο θηρορός του, νομίζω. Όχι, του στην πρώτου ταινία παιχνιδιού, εγώ. Στο υποτίθεται. 2 εγώ. Mike, Ναι, αλλά. αυτός ο Μάικλ, άλλος, θα το συζητήσουμε σε λίγο. Ο Μάικ και ο Μάικλ, ο Πάνος και ο Θα το Παναγιώτης. πούμε σε λιγάκι, θα το πούμε σε λιγάκι. Γενικά το ας πούμε story τέλος πάντων χωρίς spoilers είναι ότι θέλει να ξεφύγει από αυτή τη λούπα και από αυτό το σκεπτικό του ότι περάσαμε όλο αυτό τον εφιάλτη, γιατί για αυτούς προφανώς ήταν τρομακτικό. Για εμάς όχι. Και ήταν τρομακτικό, ξέρεις, να είναι να σε κυνηγάνε οι ματρώνες, να πρέπει να σώσεις την αδελφή σου, στην πρώτη ταινία τώρα αυτό. Και τους έχει μείνει προφανώς κουσούρι. Τι PTSD τύπου, ναι. Τύπου PTSD. Ειδικά Απλά αυτού νου. έκανε stretch τα όρια της λογικής. Δηλαδή όταν τα έχει ζήσει όλα αυτά και έρθει η κολλητή σου να σου πει για την αδελφή σου, που η αδελφή σου ξέρεις ότι έχει μια περίεργη σύνδεση με αυτά τα πλάσματα και σου λέει έχει μιλήσει μαζί του και εσύ είσαι ναι, μίλησε στο Ναι, παιχνιδάκι. εντάξει, μην αγχώνεσαι. Ναι. Όχι, δεν μίλησε στο παιχνιδάκι. Εντάξει. Δηλαδή κάνει stretch τα όρια Ναι, της ναι. Είχε λογικής. κάτι άλλο να κάνει εκείνη τη στιγμή. Όχι, δεν είχε κάτι. Δεν είχε Είχε τίποτα άλλο να απολύτως. κάνει. Μιλάγανε, τρώγαν πρωινό, ρε. Αυτό ήταν το. Τρώγαν πρωινό, Άσε, γάμο. μάνα, ωραία. Είχαν να παίξουν στην πρώτη ζωή του Breaking Bad. Αυτό πήγα, που Και ήταν να Breaking πάρει Bad. πρωινό. Κοίτα, εγώ δεν αντιλήφθηκα αυτό που είπατε ότι είχε PTSD. Δεν φάνηκε πολύ το PTSD. Ναι, Δεν ούτε το- καν. δεν Το δείξανε, μόνο αλλά- element που καλά, φάνηκε ναι. ότι βασίζεται κάπου στην πρώτη πλοκή είναι απλά η μικρή που ήθελε να ξαναδεί του φίλου. Όλα στα άστρα και Αυτή και αν δεν είχε πει Όντως, δεν όντως. θέλω να Θέλω ξαναζήσω να αυτό ξαναπάω. που Εμένα η έζησα. μικρή Στο ναι, δεν χόλμη πείραζε, είχε. γιατί είχε περάσει καλά. Δεν πάρε. Να πω ας πούμε πολύ λίγα λόγια για το lore. Το ότι καμία σχέση και η πρώτη ταινία και η δεύτερη, επειδή είδα και ρίκα πρόσφατα τύπου καμία σχέση. Δηλαδή ακριβώς το αντίθετο από ό,τι γίνεται στα παιχνίδια γίνονται εδώ πέρα. Και μ' αρέσει ως ένα βαθμό που πάνε να κάνουν κάτι διαφορετικό που από όσο βλέπω, χωρίς spoiler προφανώς, θα έχει την ίδια κατάληξη. Δηλαδή θα έχει ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα με το FNAF 6. Και αυτό που δεν μου άρεσε πάρα πολύ στην ταινία είναι ότι δεν είχαμε πάρα πολύ. Ήταν λίγο κενό. Δηλαδή, ενώ η πρώτη ταινία είχε επίτηδες πάρα πολλά references στο lore, αυτό πιο πολύ είχε fan service και πάρα πολύ easter eggs κρυμμένα παντού. Και δίνανε κυρίως έμφαση στο να περάσεις καλά και να κάνουμε και ένα μικρό αστιάκι και να κάνουμε και ένα reference που πάνω στο community, γιατί αυτές οι ταινίες δεν είναι καλές ταινίες αντικειμενικά. Άμα δεν έχεις παίξει Final Fantasy ή τέλος πάντων πας το πάρεις σοβαρά, δεν θα σε αρέσουν. Άμα όμως ξέρεις έστω και κάτι από τα παιχνίδια και άμα είσαι fan ακόμα καλύτερα, είναι φτιαγμένοι για αυτούς, είναι φτιαγμένοι για τους fans. Οπότε προσπάθησαν να κάνουν λίγο πιο fan service τώρα στην ταινία, ενώ στην πρώτη προσπαθούσαν να το παίξουν λίγο πιο γιατί πάμε να χτίσουμε τώρα και πάμε να κάνουμε το lore και να το πάρουμε λίγο καλύτερα. Ενώ εδώ μέχρι και τις πρώτες ταινίες το lore το ψιλοεπαναλάβανε και το αφήσανε λίγο. Πώς σας φάνηκαν τα scares της ταινίας? Αυτό ήθελα να σχολιάσω τώρα. Τη βρήκατε τρομακτική ταινία? Όπως είπα πριν με το Puppet, ας πούμε, έχει όντως τρομακτικά στοιχεία. Την ένιωσα πιο τρομακτική από την πρώτη ταινία. Το προσπαθήσανε πιο πολύ στην ταινία και δώσαν λίγο πιο πολύ έμφαση στο όντως ότι είναι horror το franchise και ας προσπαθήσουμε τουλάχιστον να κάνουμε λίγο πιο horror. Πάλι στα πλαίσια του PG-13 όμως. Ναι, Εγώ δεν. Sorry, πες. Γιατί μας ρώτησε να απαντήσω κι εγώ. Ότι εγώ με τρόμαζε ο ήχος. Ήταν πολύ δυνατός ο ήχος. Σινεμά. Και όταν έκλεισα τα αυτιά μου, έβλεπα.
Απλά χαζό. Μπορούσα να δω. Όχι, έβλεπα, μου άρεσε να βλέπω το jumpscare, δεν μου άρεσε να τρομάζουν. Οπότε αυτό, ότι είναι ήχος. Εγώ είχα ήχος, θέμα, ναι. δεν χτίζει ατμόσφαιρα. Δεν μπορώ να πω ότι το βρήκα ιδιαίτερα Η ατμοσφαιρικό. δεύτερη. Ναι. Κάτι Και- πήγε να και κάνει ήταν- εκεί με τους άλλους όχι τους παπαράτσες, τους κάμεραμαν Στην αυτούς πρώτη τους. σκηνή, ναι, ξέρω ναι. εγώ, ήταν. Η Κάτι πρώτη σκηνή ήταν πήγε. αρκετά καλή. Ναι, Και αυτό. μέχρι εκεί. Ναι. Ναι, όμως ρε φίλε, μέχρι και αυτό δηλαδή είναι τρεις τυπάδες οι οποίοι είναι και επαγγελματίες, χωρίζονται σε τρία διαφορετικά πράγματα. Ο ένας ο τυπάς πέφτει μέσα στο νερό και μετά δεν μπορούσε να σηκωθεί ρε μαλάκα. Ναι, Το εντάξει. νερό του ήταν εδώ και δεν μπορούσε να βγει. Δεν μπορούσε να Κοίτα, κάνει αυτό. αυτή η ταινία και η κάθε αντίστοιχη ταινία πρέπει να κλείσει τον εγκεφαλό σου. Αλλιώς δεν λειτουργεί. Ναι, Δηλαδή, άμα εντάξει, κάνω- δεν- ήθελε. δεν μπορώ να είναι- κάνω nitpick, ας πούμε, κάθε σκηνή, γιατί πραγματικά μπορώ να σου πω 15 πράγματα για κάθε σκηνή που είναι κακά. Η μόνη σκηνή που ένιωσα ότι έχτιζε μια ατμόσφαιρα και που ήταν λίγο ατμοσφαιρική ήταν ένα dream sequence που είχε. Και ειδικά είχε ένα πλάνο που βλέπει ένα χαρακτήρα από την αρχή του διαδρόμου στο τέλο και ξαφνικά ανοίγουν όλε οι πόρτε. Ναι, Και όσο ναι, ένα ναι. άνθρωπο πλησιάζει, οι πόρτε κλείνουν. Δηλαδή ήταν η μόνη φορά που ένιωσα ότι σκηνοθετικά και ατμοσφαιρικά το προσπαθούν, μπρο. Ναι. Κάτι κάνουν εκεί πέρα. Δηλαδή, σαν framing δούλεψε. Και αυτό έκανε και ένα μικρό callback προ το τέλο τη ταινία που είχε ένα παρόμοιο πλάνο. Αλλά εντάξει, οκ, ναι. Περίπου αυτό, εγώ να πω ότι έχω 2-3 πράγματα που θέλω να αναφέρω τα οποία είναι spoilers. Οπότε, άμα είστε έτοιμοι να μπούμε σε spoilers ή θέλετε να πείτε κάτι ακόμα σε. Να πω κάτι άλλο. Ναι. Ότι τα animatronics φαινόντουσαν πάρα πολύ ρεαλιστικά. Ήταν Νομίζω πάρα πολύ. και σαν στην πρώτη. παραγωγή. Όχι, είναι, είναι είναι πραγματικά, αυτό, ξέρεις. Ο τρόπο που φωτίζανε τα animatronics Το και αυτά βάρος και ήταν την κίνηση, πάρα όλα. πολύ ωραία. Πολύ ωραία παραγωγή. Συμφωνώ και στο πρώτο και στο δεύτερο. Ναι, Γενικότερα, ναι, σαν ναι. παραγωγή και τα δύο, σαν παραγωγέ σκηνοθετικά, δηλαδή τα animatronics στα μαγαζιά, τα έχουν κάνει Ναι, πολύ καλή πολύ δουλειά. ωραία. Και για Μόνο μια επιλογή. budget ταινία. Μόνο η επιλογή το 6 φρυλάρι. εκατομμύρια έχει, πολύ μικρό budget για αυτό που είναι. Ναι, γι' αυτό που είναι. είναι μια... Και εγώ θέλω να σχολιάσω miscast τελείως το ότι η Megan Fox είναι Ναι. το Ιτσίκα. Γιατί τσάμπα λεφτά, έκανε 5 ατάκες και ακούγεται Έφερε το όντως όνομα, ένα έφερε το όνομά τη όμω. Και τα memes. Ήταν Οπότε τα 5 κυρίως τα εκατομμύρια. τα memes μόνο, αλλά ήταν Κυρίως τα όντως όνομα για να φέρεις τέτοιο franchise. Δηλαδή τώρα να μου πεις ο Mudfat που ήταν το Ebony και ας μην μίλησε πάρα πολύ. Ναι ρε φίλε, αυτό είναι όνομα που θέλω να το ακούω στην ταινία. Ή το Markiplier σε μελλοντικό installment, ας πούμε, να κάνει κάποια φωνή. Αλλά τώρα Megan Fox που δεν έχει καμία σχέση με το franchise δεν το έχει παίξει κιόλας και σιγά με το παίξει. Ενώ ας πούμε ο Matthew Lillard που δεν έχει πάλι σχέση με το franchise, είπε ότι εγώ, ας πούμε, όταν έμαθα ότι μπορεί να έχω αυτό το ρόλο, έπαιξα τα παιχνίδια για να μπορώ να δω αυτό το πώς είναι. Και είναι gamer γενικά. Και το μόνο άλλο που θα ήθελα να σχολιάσω χωρίς spoilers είναι ότι συνέδεσε αυτό που είπα πριν, ότι δεν είχε πολύ νόημα ύπαρξης αυτή η ταινία. Σταμάτα να κάνεις το 6-7. Εσύ το κάνεις! Ωραία, συγγνώμη. Δεν είχε πολύ νόημα ύπαρξης. Και ιδιαίτερα δεν είχε πολύ νόημα να πάρουν και δεύτερο μαγαζί. Γιατί δεν το αξιοποίησαν τόσο όσο θα έπρεπε. Ότι πήγαν τώρα στο original μαγαζί. Ότι πήγαν με τα toy animatronics που είναι από το δεύτερο. Ότι δεν Αυτό το το αξιο... original μαγαζί. Το στο, πρώτο. στο lore υπάρχουν και πολύ πριν μαγαζιά. Τέλος πάντων, αυτό είναι το πρώτο, ας πούμε, στο. Που έγινε το κακό. Πρώτο μοντέρνο τέλος πάντων. Το κακό! Εκεί όντως έχει γίνει κακά πράγματα. Έχουν δολοφονηθεί παιδιά μέσα στα μαγαζιά. Και ας μην στο δείχνει εδώ πέρα για κάποιο περίεργο λόγο. Στα παιχνίδια στο Ναι. δείχνει, αλλά πολύ έμεσα. Ναι. Εδώ πέρα, γι' αυτό νιώθω ότι είναι πολύ περίεργο το πώς χειρίζεται το lore, διότι έχεις, ας πούμε, τον Matthew Lillard που δεν είναι spoiler, αυτή είναι η πρώτη σκηνή της ταινίας, που δείχνει σε ένα flashback πριν 30 χρόνια να πάει να σκοτώσει ένα παιδί. Και δεν το καταφέρνει εισαγωγικά. Και επίσης κλείνει και το μαγάζι, ξέρεις, γίνεται ο πρώτος φόνος, ας πούμε, μέσα στην ταινία και δεν σου έχει δείξει τίποτα άλλο. Ενώ στα παιχνίδια, τύπου σκοτώνει αναμαγαζί 5 άτομα περίπου, μέσω όρο. Δηλαδή και δεν το έχει αξιοποιήσει σωστά αυτό. Και αυτό θα μπει τώρα με κάτι σε spoiler που θέλω να κάνω, θα το πω σε λίγο ακριβώς. Αλλά ότι δεν είναι τόσο τρομακτικός όσο θα έπρεπε ο Springtrap και ότι δεν συμμετέχει και τόσο πολύ. Βέβαια αυτή είναι η πρώτη ταινία. Δηλαδή Ναι, στη δεύτερη όντως. ταινία δεν υπάρχει. Ναι, Πέρα από flashbacks. εντάξει, Ήθελα να ναι, διάσω flashbacks, στο- ναι. ναι. Αλλά ναι, και ελπίζουμε σε μελλοντικό να είναι. Θέλετε να μπούμε σε spoiler. Πάμε σε spoiler να πούμε για 5 πράγματα. Θες να πεις αυτό που πήγες να πεις μόλις. Ναι, το ότι ας πούμε ο Springtrap που υποτίθεται ο William Afton, για να τα λέμε κιόλας με τα ονόματά του. Αυτόν μου, ωραία. Ο Billy. Ο αυτόν. Ο αυτόν. Αυτόν. Συνέχισε. Αφήστε τον λίγο άβολο. Μετά από αυτό. Μπορούμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, πάμε. Τέλος πάντων, ότι αυτός υποτίθεται στα παιχνίδια είναι τύπου ο σατανάς. Έχει σκοτώσει 15 παιδιά, 50 παιδιά. Έχει απαγάγει άλλα τόσα για να τους κάνει πειράματα. Για να τους κλείσει στο υπόγειό του και να τους κάνει πειράματα για να μπορεί να μεταφέρει την ψυχή τους μέσα στα animatronics και μέσα στα λούτρινα, ξέρω εγώ.
Και εδώ πέρα. Για να μην πληρώνει ηθοποιούς. Και εδώ πέρα δεν έκανε τίποτα. Μάλλον για να σώσει τα παιδιά του που τα σκότωσε ο ίδιος καλά. Spoiler για τα παιχνίδια αυτό. Έτσι και ως έχουν και 15 χρόνια αυτά τα lore, τέλος πάντων. Και σε αυτό νιώθω ότι πραγματικά. Καλά, πάει στο διάλογο. Αυτό είναι πιο πολύ παράπονο για το franchise και όχι μόνο για την δεύτερη ταινία, γιατί δεν υπάρχει τόσο στη δεύτερη ταινία. Νιώθω ότι δεν έχει κάνει τίποτα. Είναι πραγματικά ότι απλά υπάρχει και δεν έχει κάνει απολύτως τίποτα. Πράγμα το οποίο, θεωρητικά στο FNAF 1 και στο FNAF 2 δεν είναι εκεί. Είναι όντως εκεί που τον έχουμε τώρα στην ταινία. Κρυμμένος σε μια ντουλάπα, αυτό. Αλλά εντάξει, θεωρώ ότι θα έπρεπε να έχουν δώσει λίγο παραπάνω έμφαση στο flashbacks, στο τι κακίες έχει κάνει, στο τι διάλογο έχει γίνει με αυτά τα εστιατόρια. Γιατί όλο λένε με την τραγωδία του τότε, χωρίς να σου έχει δείξει. Ενώ στα παιχνίδια σου δείχνει την τραγωδία του τότε. Είναι σαν να τα ξέρεις. Οπότε σου λέει, εμείς τα ξέρουμε εμείς. Ναι, σου λέει, Ναι. αλλά θα ήταν ωραίο να το δεις κιόλας. Ναι, όχι, όντως. Ειδικά σε live action. Ναι. Θεωρώ ότι θα βοηθήσει πολύ και για αυτούς που δεν ξέρουν το τι ας πούμε τέρας είναι ο William Afton. Να το κάνεις visualize. Το έχει Ναι. σετάρει μόνο όμως. Η πρώτη ταινία το έχει κάπως σετάρει με ότι όλα αυτά τα animatronics είναι τα πράγματα των παιδιών τα οποία εκείνο σκότωσε. Ή και ότι πιθανόν τον αδερφό του Μάικλ αυτό να πήγαγε. Στο έχει σετάρει, όχι ακριβώς ίδιος με το game που είναι πολύ πιο evil στο game, αλλά στον έχει σετάρει ότι είναι ο κακούλης μας, ξέρω εγώ. Κοίτα και στο game, γενικά τα games βασίζονται πάρα πολύ στο πώς θα καταλάβεις εσύ το story. Δεν σου Ναι. λέει ποτέ άμεσα το story και δεν υπάρχει ακόμα timeline και δεν θα υπάρξει ποτέ official timeline για το story. Είναι απλά η δημιουργία του Scott Cawthon και σου λέει: εγώ αυτά έχω να πω, πάρ' το όπως θες. Και πάμε 15 θεωρίες. Αλλά και πάλι πιστεύω ότι μέχρι και με το story που είναι τύπου Elden Ring που σου δίνει lore pieces και σου δίνει κάποια μικρά cutscenes και σου λέει ότι έγινε αυτό. Πιο πολύ μας λέει το παιχνίδι παρά την ταινία. Που η ταινία έχει και πιο πολύ χρόνο να κάνει develop ένα story. Και έχει πιο πολύ αμεσότητα στο να κάνει develop ένα story. Και μέσω των χαρακτήρων που μιλάνε σαν άνθρωποι μεταξύ τους, κάνουν interact και με τα animatronics με άλλους ανθρώπους και με τα locations. Και πάλι πιστεύω ότι είναι τεράστιο missed opportunity. Γιατί δεν σου λέει την ιστορία που θα έπρεπε να λέει, ή που γενικά μια ιστορία. Εντάξει, βλέπουμε ότι οι ταινίες θέλουν να κάνουν ή τουλάχιστον μπορούν μόνο έτσι να κάνουν κάτι διαφορετικό. Είναι σαν να έχουν βασιστεί, σαν να έχουν εμπνευστεί από τα παιχνίδια, αλλά καθαρά μόνο έμπνευση και να κάνουν δικές τους ιστορίες. Ναι. Και απλά να έχουν πάρει και την επωνυμία του Five Nights at Freddy's. Εγώ έτσι το εκλαμβάνομαι. Γι' αυτό δίνω δίνω ακόμα λίγο χρόνο. Διότι πιστεύω έτσι όπως έκλεισε η τρίτη ταινία, χωρίς να κάνω spoiler, η δεύτερη ταινία. Έτσι όπως κλείνει η δεύτερη ταινία, σου σετάρει την τρίτη ταινία Ως το FNAF 3. ως περίπου το FNAF 3. Περίπου. Με διάφορες εξαιρέσεις, αλλά πιστεύω ότι εν τέλει θα Εννοούμε το FNAF 3 το παιχνίδι. Ναι, έτσι. αυτό! Γιατί η τρίτη ταινία FNAF είναι το FNAF 3. Η αλήθεια. Όπως το Εντάξει, παιχνίδι. το FNAF 3, μπράβο. Το παιχνίδι. Τέλος πάντων και στο σετάριο σε ένα βαθμό, ξέρεις, να είναι λίγο πιο. Να είναι τελείως διαφορετικό, μάλλον να καταλήξει στο ίδιο σημείο. Εγώ αυτό πιστεύω. Έτσι φαίνεται. Το δούμε. Εγώ θέλω τώρα να πιάσω λίγο πιο πολύ τα πλαίσια της λογικής και να πω ότι τα animatronics τα οποία για να κουρηθούν κάνουν γντουπ. Στο τελευταίο act της ταινίας είναι stealth as a motherfucking ninja. Καλά, ναι. Δεν τα ακούει κανείς, τύπου έχουν μπουκάρει σε σπίτι, πολύ κοιμούνται και κάνουν boom, ξέρω, τέτοια φάση από πίσω από τους χαρακτήρες, ξέρω, τέτοια φάση και δεν τους έχω ακούσει. Το Marvel Avengers Act, μαλάκα που σκάνε. Αυτό εντάξει τώρα ρε. Είναι μια σκηνή που είναι one to one, ξέρω εγώ, το endgame. Σκάει ο Freddy Fazbear του πρώτου και κάνει. Όλη η σκηνή βασικά είναι έτσι. Όλη η σκηνή. Και έχει χαμηλό πλάνο που ήταν. Αλλά κάνει low angle push είναι πλάνο Και στον περπατάει Freddy slow Fazbear motion, ξέρω εγώ, ναι, και το λέω. παίρνει το κεφάλι του άλλου Freddy Fazbear και είναι Πολύ αντικλαϊμάκτικο όμως το τέλος. απίστευτα αντικλαϊμάκτικο. Δηλαδή, τύπου, σετάρεις μια τεράστια μάχη και η μάχη είναι κοινωνικά. Τέλος. Δεύτερα. Και επίσης ο αδελφός Ο που Michael. εμφανίζεται και Από το είναι πουθενά. αδελφός. Πρώτα απ' όλα γιατί ήταν στο σπίτι. Έλα μου. Επίσης, άλλο απίστευτα αντικλαϊμάκτικο. Με το Kamehameha. Έχει το παπετήρ, ναι, και εκεί πέρα. Και σκάει ο Πίτα, ο Μάικ, πώς τον λένε, και Mike. κάνει. Και το Craft Crew κάνει. Και ανοίγει το music και τελειώνει. Και ανοίγει το music box και απλά εξαφανίζει το παπετήρι επειδή δεν έχουμε το CGI να το δείξουμε, δεν έχουμε το budget. Οπότε δείξε ένα mirror shot, ξέρω εγώ βάση. Όλο αυτό το sequence
Απίστευτα διασκεδαστικό, Ναι, ναι. απίστευτα χαζό. Ναι. Απίστευτα χαζό. Αν έχει κλείσει τον κεφαλό, ήταν πάρα πολύ διασκεδαστικό. Απίστευτα χαζό. Και το πιο αστείο είναι ότι γίνεται όλο αυτό και μετά γίνεται reveal ότι ο κολλητός της οικογένειας ήταν έξω από το σπίτι. Ναι, Το οποίο σημαίνει- και πλάκωσε το μάτι. Και πλακώνει τον άλλο, ξέρω. Το οποίο σημαίνει ότι, τύπου, ότι πας είδε τα animatronics ή δεν τα είδε καν γιατί έκανε stealth. Ή ότι πας ήταν I'm out. Είδε 8 animatronics, δηλαδή δεν ήταν να μην τα είδε 8 Πάνε animatronics. τζάμια, μπαίνουν από την πόρτα, γίνεται τις πουτάρες εκεί πέρα. Και Αλλά πας- θέλουν να γίνει τις πουτάνες, αλλά δεν γίνεται. Ναι, Τις και πουτάνες πας- ήταν δεν στο γίνεται. δέντρο, ξέρω, και έστρεφε με τσιγάρο. Μόλις τελειώσει, εντάξει, τώρα έχω κι Εγώ εγώ. μου κέρδισε το Μάικλ, Ναι. τέλος πάντων, Και τον τέλος. αδελφό της Που Βανέσσα. δεν έγινε τίποτα, γιατί στην τελική Και τον εξαφανίστηκε. αφήσαν εκεί, και τον αφήσαν εκεί. Όπως αφήσαν και την πατσίνα εκεί πέρα. Ναι, Οπότε και την Puppet. και την Puppet. Αυτό που Το οποίο άλλο πράγμα. Άλλο πράγμα που χτίζουν τώρα με την πατσίνα και Άλλο τα πράγμα λοιπά. που θέλω να σχολιάσω εδώ μεταξύ με το lore είναι ότι η Puppet υποτίθεται είναι από τα καλά animatronics. Αυτή βοηθάει στο lore, βοηθάει τις ψυχές των παιδιών να προχωρήσουν στο afterlife. Και το έχουν κάνει τελείως 180 τώρα και είναι κακό. Και θέλω να σκοτώσω όλους τους ενήλικες. Που όλα τα animatronics είναι θέλω να σκοτώσω όλους τους ενήλικες διότι αυτά με αφήσαν να πεθάνω, υποτίθεται. Αλλά τώρα είναι το αντίθετο μάλλον. Δηλαδή τα πρώτα animatronics στην πρώτη ταινία, ναι, ok, δεν είναι φίλοι με τον Mike, αλλά δεν του κάνουν και τίποτα. Και στη δεύτερη ταινία είναι, ξέρω εγώ, τους σκοτώνουν τους πάντες τέλος. Πολύ, πολύ 180. απότομο Ναι, και 180 από το story. Το τελευταίο πράγμα που θέλω να πω και είναι respect στην ταινία ότι όντως παίζουν FNAF 2 in movie ναι. με τα mechanics του FNAF 2 τύπου άμα δεν σε βλέπουν δεν έχει πόρτα, έσκασα τον αερογό, να κλείσω τον αερογό. Με βλέπει να Βάλω βάλω τη τη μάσκα. Το οποίο ήταν πάρα πολύ χαζό γιατί το χτίζει και μετά κάνει cut που είναι αυτός εδώ, ο Φρέντ είναι εδώ Ναι. και είναι η μάσκα τη ψάχνει ξέρω εγώ, πάει με την καρέκλα, πιάνει την μάσκα, ούψ, δηλαδή το execution ήταν πάρα πολύ χαζό σε αυτό το κομμάτι αλλά got to respect ότι όντως έπαιξαν FNAF 2. Έτσι, got to respect, γιατί νομίζω στην πρώτη ταινία δεν είσαι τόσο ξεκάθαρα FNAF ένα σκηνή. Όχι, δεν είχε. Που να κλείνει με κουμπιά είχε, πόρτες, να έχει lights, ξέρω εγώ, και απλά ήταν. Ήταν απλά ο μπάτσος, αλλά Ναι, δεν. που ήταν σαν security και έβλεπε τις κάμερες. Αλλά αυτό γάμισε. Αυτό δηλαδή. Got to respect, κατάλαβες. Φαίνονταν απίστευτα χαζό σαν ταινία γιατί δεν βγάζει νόημα. Ρε φίλε, μου φάνηκε πάρα πολύ ξεκαρδιστική και η στιγμή που γίνεται το endgame. Κυριολεκτικά το endgame και αυτός πρωτού πάει στο παλιό και κάνει φίλοι μου, βοηθήστε την! Η αδερφή μου σας χρειάζεται! Άμα την αγαπάτε, ελάτε! Sorry κιόλας, τα animatronics τύπου δεν έχουν καταστραφεί οτιδήποτε. Ναι, ναι. Γιατί έσκασαν ως animatronics, δηλαδή άμα έσκαιγε το πνεύμα των παιδιών θα βγάζει πιο πολύ λογική. Γιατί πλέον τα κουστούμια έχουν καταστραφεί. Πώς γύρισαν τα παιδιά ως κουστούμια πλέον. Όσοι πνεύματα δεν γύρισαν, γιατί και πάλι Δεν ξεκαρέξαν είχαν- Ναι, ρε, όμως μαγίστηκαν. υπήρχαν τα Δεν κουστούμια. είχαν καταστραφεί στην πρώτη ταινία. Είχε καεί υποτίθεται το τέτοιο. Ναι, αλλά δεν είχαν καεί δεν οπότε το είχε αυτά. δείξει, όχι. Ο Άφτον κάηκε υποτίθεται. Μαλάκα, Έκανε έχεις δίκιο. προσευχή. Ότι Αυτή πας η έκανε σκηνή προσευχή. Είναι απίστευτη, είναι θεοί, ω θεοί! Παρακαλώ, βοήθεια! Παντοδύναμη. Ναι, Παντοδύναμη animatronic. Να, είδατε, δεν μπορώ, δηλαδή την είδαμε και γελάσαμε, ρε φίλε. Ναι, ναι, It's ναι, all that ναι, matters. Ναι, δηλαδή δεν μπορείς να το πάρεις σοβαρά. Mm. Άμα το πάρεις σοβαρά είναι φάουλ. Δηλαδή κάνεις κακό στον εαυτό σου. Νιώθω ότι είναι Rage ένα στα bait. Είναι 5 rage σαν bait, ταινία, οριακά. αλλά είναι ένα πολύ γέρο 3 με 4 ως διασκέδαση στα 5. Ναι, ναι. Οπότε ένα μέσο όρο 2 στα 5 είναι μια. Εξορροπείται 2-2,5 στα 5. Ναι, ναι. Επίσης, Freddy Fazbear. Το review μου στο Letterboxd. Freddy Fazbear. Και νομίζω εδώ μπορούμε να το λήξουμε. Αυτό ήταν το πρώτο βιντεάκι λοιπόν στο Fellas Entertainment. Μείνετε συντονισμένοι για βιντεάκια σε ταινίες, σε games. Ακολουθούν διάφορα. Ακολουθεί όπως είπαμε το top 15 μας της χρονιάς ή το top 10 μας. We'll see. Θα το δούμε. Εντάξει, ξέρετε ήδη το 1 και το 2, σας το είπαμε, δεν πειράζει. Spoilers. Μείνετε συντονισμένοι. This was us. Τα λέμε στο επόμενο. This was us.